Οδηπορικό, στο σπήλαιο της Αποκάλυψης, εκεί που σχίστηκε ο βράχος και ο Θεός μίλησε στον Ιωάννη. Η φήμη της Πάτμου οφείλεται στο μυστικό ιερό απόϊχο που βγαίνει από το θεολάξευτο σπήλαιο της Αποκάλυψης. Ο οικισμός της χώρας Πάτμου με τη μονή Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου και το σπήλαιο της Αποκαλύψεως έχουν εγγραφεί στον κατάλογο των μνημείων παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Η εξαιρετική του σημασία αναγνωρίζεται και προστατεύεται προς όφελος της ανθρωπότητας. Όταν κάποιος βρεθεί στην Πάτμο, ίσως να μην πέρασε καν από το μυαλό του τι πρόκειται να δει, να βιώσει και να ανακαλύψει. Η ιστορία της Πάτμου ξεκινάει με τον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο το 95 μετά Χριστόν, το 14ο έτος της βασιλείας του Ρωμαίου Αυτοκράτορου Δομητιανού. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης εξορίζεται από την Έφεσο στην Πάτμο, διότι κήρυτε τον Χριστό. Μόλις βρέθηκε στην Πάτμο, βρήκε τυχαία το σπήλαιο και πήγαινε συνέχεια και προσευχόταν, ώσπου μία μέρα έγινε η Αποκάλυψη. Την ημέρα που έγινε η Αποκάλυψη ήταν Κυριακή, και εκεί που προσευχόταν, άκουσε τη φωνή του Θεού και του είπε: «Εγώ είμαι το Α και το Ω, η αρχή και το τέλος. Ό,τι ακούσεις, γράψτε το σε βιβλίο». Και εκείνη την ώρα ο βράχος σχίστηκε και ράγισε σε 3 ρογμές, συμβολίζοντας την Αγία Τριάδα, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Υπαγόρευσε ο Ιωάννης και έγραφε ο μαθητής του Διάκονος Πρόχορος, γιατί στην Πάτμο πήγε με το μαθητή του. Ο Διάκονος Πρόχορος ήταν ένας από τους 7 διακόνους της Εκκλησίας, ο οποίος έγραφε τα όσα του υπαγόρευε ο Άγιος Ιωάννης. Να σημειωθεί ότι ο Ιωάννης στα ελληνικά άκουσε τη φωνή του Θεού και στα ελληνικά γράφτηκε το κείμενο της Αποκαλύψεως. Ακόμα και στις μεταφράσεις που υπάρχουν, γράφεται καθαρά το Α και το Ω που είπε ο Θεός στον Ιωάννη, το πρώτο και το τελευταίο γράμμα της ελληνικής αλφαβήτου, και με την ελληνική γλώσσα εκφράστηκαν τα βαθύτερα νοήματα της Ορθοδόξης Θεολογίας. Η σπηλιά διαμορφώθηκε σε λατρευτικό χώρο από τον ιδρυτή της Μονής της Πάτμου, Όσιο Χριστόδουλο, και σήμερα περιλαμβάνει ναό στο νότιο τμήμα του. Στο σπήλαιο της Αποκάλυψης μπορεί να δει ο επισκέπτης το σημείο όπου υπάρχει ο βράχος με τη ρογμή που σχηματίζεται σε σχήμα σταυρού, συμβολίζοντας την Αγία Τριάδα, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Σε εκείνο το σημείο όπου ακούστηκε η φωνή του Θεού και σχίστηκε ο βράχος στα 3. Εντός του σπηλαίου μπορεί να δει κανείς τον τόπο που αναπαυόταν ο Ευαγγελιστής της Αγάπης Άγιος Ιωάννης. Το σημείο όπου ακουμπούσε το κεφάλι, το χέρι και γονάτισε να προσευχηθεί, διότι πήγε εξόριστο στην Πάτμο σε μεγάλη ηλικία. Διασώζεται επίσης και το λογείο, ο τόπος δηλαδή όπου ακουμπούσε ο μαθητής του Διάκονος Πρόχορος και έγραφε την Αποκάλυψη, το τελευταίο βιβλίο της Καινής Διαθήκης. Οι εικόνες του τέμπλου εντός του σπηλαίου είναι περίπου 400 ετών. Ιδιαίτερα σημαντική είναι η εικόνα του Αγιογράφου Θωμά Βαθά, που χρονολογείται στο 1596 μετά Χριστόν και απεικονίζει ακριβώς το πρώτο όραμα της Αποκαλύψεως, όπως αυτό περιγράφεται από τον Ιωάννη στο πρώτο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως. Ο Ιωάννης άκουσε τη φωνή του Θεού ως φωνή υδάτων πολλών, δηλαδή σαν καταράχτη, και μετά είδε τον Χριστό, ο οποίος πάτησε στο ιερό σπήλαιο. Γι' αυτό και το σπήλαιο είναι θεοβάδιστο. Και βλέποντας τον Χριστό, ο Ιωάννης τρομάζει και πέφτει στα πόδια του. Ο Χριστός κατάλαβε ότι ο Ιωάννης τρόμαξε και τον ακούμπησε με το χέρι του, όπως περιγράφει τη στιγμή αυτή ο Ιωάννης στο βιβλίο της Αποκάλυψης, και έθηκε τη δεξιάν χείραν επεμέ. Περιγράφει ο Ιωάννης πως είδε τον Χριστό με διαφορετική μορφή, με μακρύ χιτώνα, με μια χρυσή ζώνη στη μέση και ανάμεσα σε 7 χρυσές λιχνίες. Το 7 είναι συμβολικός αριθμός που δηλώνει το τέλειο, είναι ο αριθμός της αρμονίας. Μέσα στο σπήλαιο της Αποκάλυψης, ο Ιωάννης είδε μια σειρά από οράματα διαδοχικά, 7 σφραγίδες, 7 φιάλες, 7 σάλπικες. Όλα αυτά τα οράματα ανοίγανε μπροστά στα μάτια του διαδοχικά, αποκαλύπτοντας του σταδιακά τα έσχατα, το μέλλον της ανθρωπότητας. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης έμεινε 2 χρόνια στην Πάτμο και στη συνέχεια επέστρεψε στην Έφεσο, όπου ετάφη και έπειτα μετέστη στους ουρανούς. Ο Ιωάννης, ο αγαπημένος μαθητής του Ιησού, ήταν γιος του Ζεβεδαίου και της Σαλόμης και νεότερος αδελφός του Αποστόλου Ιακώβου. Η λέξη Ιωάννης είναι εβραϊκή λέξη και σημαίνει η χάρις και η εύνοια του Θεού. Γεννήθηκε στη Γαλιλαία και δεν μορφώθηκε, καθώς από μικρός βοηθούσε τον πατέρα του που ήταν ψαράς. Στην αρχή έγινε μαθητής του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου και αμέσως μόλις γνώρισε τον Ιησού, έγινε μαθητής του μαζί με τον αδερφό του τον Ιάκωβο. Η Εκκλησία μας του απένει με την προσωνυμία του Θεολόγου. Ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος είναι ο Ευαγγελιστής της Αγάπης, όχι μόνο γιατί αναφέρεται συνεχώς στα κείμενά του στην αγάπη, αλλά κυρίως γιατί τη βίωνε και την εξέφραζε. Αγαπούσε πολύ το διδάσκαλό του. Τον ακολούθησε και στις πιο δύσκολες ώρες της επίγειας ζωής του, όταν οι άλλοι μαθητές ήταν κρυμμένοι για τον φόβο των Ιουδαίων.
Αυτός ήταν παρόν στη σύλληψή του, στη δίκη και στο Γολγοθά, όπου κάτω από το Σταυρό, στις κρίσιμες εκείνες στιγμές, του εμπιστεύτηκε ο Χριστός τη μητέρα του. Και αυτός τίμησε την επιθυμία του Κυρίου και μέχρι την κοίμησή της την φρόντιζε ως αληθινή του μητέρα. Μαζί με τον αδελφό του τον Ιάκωβο και τον Πέτρο, αποτελούσαν την τριάδα των μαθητών που είχε μαζί του ο Χριστός στην ανάσταση της κόρης του Ιαΐρου, στο όρος Σταβόρ, όπου μεταμορφώθηκε έμπροσθεν αυτόν, καθώς και στη Γεσθημανή, όπου προσευχήθηκε πριν από το πάθος του. Ο Ιωάννης είναι ο συγγραφέας του τετάρτου κατά σειρά Ευαγγελίου στην Καινή Διαθήκη, το θεολογικότερο όλων και θεωρούμενο ως Ευαγγέλιο της Αγάπης, καθώς επίσης 3 καθολικών επιστολών και της Αποκάλυψης. Τη ζωή του κοντά στον Κύριο τη γνωρίζουμε μέσα από τα Ευαγγέλια της Καινής Διαθήκης. Ο Ιωάννης συνέχισε έντονα τη δράση του και μετά την ανάληψη του Κυρίου. Αυτός και ο Πέτρος ήταν οι πρώτοι που κήρυξαν μετά την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος σε όλο τον κόσμο το λόγο του Κυρίου. Υπερβαίνοντας πλέον τα 100 χρόνια ζωής του, ο Άγιος πέθανε και τάφηκε έξω από την Έφεσο. Μετά από λίγες μέρες, οι μαθητές του και αρκετοί χριστιανοί πήγαν να δώσουν τον τελευταίο ασπασμό. Αλλά όταν άνοιξαν τον τάφο, το σκήνομά του δεν ήταν εκεί. Είχε μεταστεί. Η Εκκλησία τιμά τη μετάσταση του Αγίου Ιωάννη την 26η Σεπτεμβρίου.